Γεια σας. Η Αναστασία Καρδινάκη, σήμερα θα φτιάξω τσουρέκια πασχαλινά. Λοιπόν, υπάρχουν και άλλα τσουρέκια, ας πούμε, υπάρχουν και καλοκαιρινά και φθινοπορεινά. Όχι. Μικρό τσουρεκάκι. Μικρό τσουρεκάκι, για να κόψει τρία μάτια από ζυμάρι. Ναι, για να δούμε. Μας ενδιαφέρει το χειράκι, η κίνηση βασικά. Καταπληκτική. Μας ζαλίσατε λίγο πάνω κάτω, πάνω κάτω. Έχετε κάποιο συγκεκριμένο σχέδιο? Δεν έχω κάποιο σχέδιο. Μάλιστα. Έχετε ξανακάνει αυτή τη δουλειά? Βέβαια. Πόσες φορές? 7, 8. Τόσο πολύ? Μάλιστα. Και να σας πω, πού θα το πάτε αυτό το τσουρεκάκι? Θα το πάω στην Νονά. Α, την νονά σας πια? Την Αναστασία. Α, νονά Αναστασία, μάλιστα. Την νονά σειρά δηλαδή. Ναι, δεν είναι λίγο χοντρό αυτό το ποσπουλίκι? Ναι, θα τα ρίξω λίγο περισσότερο. Μάλιστα, μάλιστα. Στο μείγμα βοηθήσατε κι εσείς? Βέβαια, χτύπησα. Τι χτυπήσατε? Χτυπήσατε πολύ? Όχι, χτύπησα τη ζύμη, Ναι. το βούτυρο Μαμά, με τη ακούγεσαι. ζάχαρη Ναι. και τα Ο αυγά. υποβολέας είναι η γιαγιά. Ναι. Έλα. Έλα να δούμε λίγο πλάσιμο τώρα πώς θα τα πλέξεις για να ετοιμάσουμε το βιντεάκι. Αυτό δεν μπορώ. Και θέλω να μου πείτε μετά στους πόσους βαθμούς θα τα ψήσετε. 180. Για πόση ώρα? Για μία. Μία ολόκληρη. Και άμα σας καούν? Να σας πω, μία θεία που έχετε θα φτιάξει και αυτή τσουρέκια? Θα φτιάξει χαλβά. Αυτή μας θα κάνει τσουρέκια. Σωστά. Α, χαλβά θα κάνει, φανταστικό. Υπέροχο. Χρυσοχέρες είστε εσείς στην οικογένειά σας. Κάποια συμβουλή για να κλείσουμε? Κάνουμε ένα χ. Ναι, Μετά. ναι. Ναι. Υπάρχει μια δυσκολία εδώ, αλλά θα τα καταφέρω, πες. Ναι. Ναι. Το μεθυσμένο τσουρεκάκι είναι αυτό. Ό,τι να είναι πάει. Πάρα πολύ ωραίο. Δεν έχω δει ωραιότερο τσουρεκάκι. Πιστεύω ότι η νονά σας θα ενθουσιαστεί. Μπράβο, Αναστασία. Άλλη μία συνταγή. Από μένα. Ήρθε στο τέλος. Είστε λιγάκι για να το κάνουμε ένα Όπως σας close-up. είπα πριν, θα το ψήσετε στους 180 βαθμούς και μετά θα το έχετε για Μαζί μία με τα ώρα. χεράκια. Χωρίς τα χεράκια. καλά. Κρίμα. Κρίμα. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή επιτυχία. Ευχαριστώ.